Η σχολή ήταν από τις πρώτες μου επιλογές. Την επέλεξα κυρίως λόγω αντικειμένου. Είχα ψάξει κάποια πράγματα, είδα ότι είχε σχέδιο και μου άρεσε πολύ, επειδή είχε τα μαθήματα με το στούντιο. Η πρώτη εντύπωση με τη σχολή ήταν ότι πραγματικά δεν είχα ιδέα για το τι ήταν. Πιστεύω ότι μπορεί να προσφέρει σε κάποιον απόφοιτο το συγκριτικό πλεονέκτημα συγκριτικά με άλλες σχολές, καθώς συνδυάζει ένα διεπιστημονικό αντικείμενο. Έχει να κάνει με την πολεοδομία και γενικότερα πώς επηρεάζει η πόλη, τις κοινωνικές σχέσεις των ανθρώπων και γενικότερα έχει να κάνει όμως και με άλλα θέματα όπως είναι η οικονομία, η κοινωνιολογία αλλά και περιβαλλοντικά θέματα. Το κτίριο της χωροταξίας είναι από τα μεγαλύτερα κτίρια, το πιο ωραίο και το πιο μεγάλο τουλάχιστον από τα πολυτεχνικά. Αποτελεί νομίζω την πιο ασφαλή επιλογή σε θέματα υλικοτεχνικής υποδομής και σε θέματα ποιότητας σπουδών. Φυσικά δεν συγκρίνεται με άλλες σχολές, είναι πολύ ανώτερη από άλλα πανεπιστημιακά κτίρια. Έχει πολλές αίθουσες, αμφιθέατρο για τα μαθήματα και τους εξωτερικούς χώρους που είναι αρκετά καλοί, αθλητικές εγκαταστάσεις. Είναι μια καινούρια σχολή με νέους ορίζοντες που ανταποκρίνεται, μπορώ να πω, πάρα πολύ καλά στα νέα χαρακτηριστικά της σύγχρονης κοινωνίας. Η ζωή στην πόλη του Βόλου εκτός σχολής είναι πάρα πολύ όμορφη και βοηθάει το φοιτητή να περάσει καλά, γιατί αν δεν περνάς καλά δεν μπορείς να πας καλά σε κανένα τομέα. Είναι γενικά ωραία, έχει την παραλία, είναι εύκολη πόλη, δεν χάνεσαι λόγω του υποδάμιου συστήματος. Δεν είχα ξαναέρθει στο Βόλο, ήταν η πρώτη φορά για μένα που γνώρισα την πόλη και ευτυχώς εξελίχθηκε σε μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία τα τελευταία 6 χρόνια. Είχα ακούσει πολύ όμορφα λόγια, επειδή είχε και το πήλιο κοντά, είχε και τη θάλασσα. Μέσα από τις εργασίες κάνουμε και επιτόπιες επισκέψεις σε διάφορα μέρη, όπως είχαμε πάει στο Πήλιο ή στη Σκιάθο. Πραγματικά αποτελεί ένα case study για αυτό που και εμείς σπουδάζουμε, δηλαδή η διάδραση ανάμεσα στους ανθρώπους και στον χώρο να γίνεται φυσιολογικά, όπως αυτή τη στιγμή στην πόλη μας. Το τμήμα μας ανήκει στην Πολυτεχνική Σχολή, που σημαίνει σπουδές διάρκειας 5 ετών. Τα συγκριτικά πλεονεκτήματα του τμήματος είναι το ευρύ γνωσιολογικό υπόβαθρο που προσφέρουμε, το οποίο στηρίζεται σε ένα σύγχρονο πρόγραμμα σπουδών, το οποίο ανανεώνεται σε τακτά χρονικά διαστήματα. Το άριστο κλίμα που υπάρχει μεταξύ διδασκομένων και διδασκόντων, καθώς επίσης και διδασκομένων και προσωπικού, και τα μεταπτυχιακά μας προγράμματα, τα οποία είναι 9 τον αριθμό, εκ των οποίων τα 2 είναι διακρατικά και διδάσκονται στη γαλλική γλώσσα και 4 είναι διατμηματικά σε συνεργασία με άλλα τμήματα, κυρίως στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Οι καθηγητές είναι κοντά μας. Ο μικρός αριθμός των φοιτητών ανά έτος βοηθά να υπάρχει καλύτερη επικοινωνία με τον καθηγητή. Καθώς τα περισσότερα μαθήματα είναι εργαστηριακού χαρακτήρα, οπότε αναγκάζονται οι φοιτητές να μπουν στην ουσία του μαθήματος και να έχουν πλήρη συμμετοχή σε αυτά. Σε άλλα πανεπιστήμια, οι καθηγητές απλώς μπαίνουν στο μάθημα και φεύγουν χωρίς να έχουν σχέση με τους φοιτητές. Αυτό δεν ισχύει στο δικό μας πανεπιστήμιο. Ειδικά στις εργασίες φαίνεται ότι υπάρχει συγκριτικό πλεονέκτημα, καθώς έχουν περισσότερο χρόνο να ασχοληθούν με το κάθε άτομο μεμονωμένα. Τα μαθήματα στα πρώτα έτη είναι λίγο πιο γενικά για να μας βάλουν στο αντικείμενο έτσι, ομαλά. Το τρίτο και το τέταρτο έτος ίσως είναι τα δυσκολότερα της σχολής, αλλά ωστόσο μπορούν να βοηθήσουν τον φοιτητή να κατανοήσει καλύτερα το αντικείμενο. Και ένα άλλο που μου αρέσει πολύ στη σχολή είναι ότι διεξάγονται πολλά συνέδρια, είτε διεθνή είτε εδώ μέσα στην Ελλάδα, που αυτό σε βοηθάει και να συμμετέχεις ως εθελοντής, αλλά και να συμμετέχεις και να παρακολουθείς τα συνέδρια. Η ειδικότητά μας αποτελεί έτσι μια πρώτη λύση στο πρόβλημα που λέγεται οικονομική κρίση, ανάπτυξη νέου παραγωγικού μοντέλου για τη χώρα. Είναι πράγματα με τα οποία καταπιανόμαστε κάθε μέρα, πράγματα με τα οποία έχουν δομηθεί οι σπουδές μας και πράγματα στα οποία πρέπει πραγματικά να επενδύσει και η χώρα, αλλά και ο κόσμος γενικότερα, έτσι ώστε να βγούμε από αυτό το αδιέξοδο που λέγεται Ελλάδα του 2015.